Στο Stella Brain. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο? Όχι. Λοιπόν, να βρούμε καλό account. Να μην φάμε τούρκα εμείς. Αυτές οι δουλειές είναι άσχημα. Αφού τα λέω και δεν ακούς ρε μάνα από τα. Ναι, άλλο τα λέω και δεν ακούς. Δεν σου πω εγώ. Λοιπόν, και γράφουμε. Πώς θα το γράφουνε, όποτε θυμούνται. Δεν γράφει τίποτα. 5 million like και γίνεται join. Πάμε στα servers. Αυτόν. Έλα, άνοιξε. Να έχεις ανοιχτό να μπαίνουν. Παρακαλώ. Κατάλαβα. Το έχει. Χτιόμαστε με 100 στάρικο. Ρίμπο του. Με τι παίρνουμε το νουμπίνι. Να σε. Τι άλλο. Τίποτα. Εμείς θέλουμε 1 μίλιο. Και τρόπι του. Μια χαρά. Πού είσαι? Μα κι άλλος. Φέρ τον. Nubini Pizzanini. Κι άλλος. Μπρι δικούς. Ωραίο. Μπες. Τώρα τόσα λίγα. Μου λέει τι παίζω. Πάρε κι άλλους. Nubini Pizzanini. Νουμπίνι. Nubini Pizzanini. Πίνουμε πολλά νουμπίνι. Τώρα είμαστε με 0 βουλάκια. Να κάπου. Παίρνουμε έτσι. Έχουμε 2 ολόκληρα ευρώ. 4 ουρ μύθικα. Το θέλω. Καλά. Τσιν. Θέλουμε τη βάση και μα 179 ευρώ. Ναι. Έφυγε αυτός ο τέταρτο ακόμα. Γίνεται να πάρουμε ένα ριλά. Όχι για 50. Έλα βγάλτε. Και γίνεται να πάρουμε το ριλά. Ριλά. Ωραίος. Για να δούμε. Μας βγάζει πολλά λεφτά. Τέλεια. Και η νουμπίδη είναι καλή. Εντάξει, τι βγαίνει. Βγήκε τώρα ο σεφ κράμπα. Τόσο γρήγορα. Τι τόσο. Πω. Είμαστε πάλι με 228. Πάρε κι άλλο ριλί. Έλα, ριλί. Και καλό. Νομίζω ότι τρέχει βρύση από εκεί. Νομίζω ότι τρέχει βρύση από εκεί. Το βάλει τώρα να βάζει πάνω τη διαφρά. Έχω αυτό το μεράκι μανάκι. Σε πόσα ακριβά είναι.
Και τώρα πρέπει να πάρουμε κάτι καλύτερο. Μα και αυτό δεν θα άκρη. Μπορεί να πάρει ένα 80. Υποκαθόμαστε έτσι. Καλά που σου πάρει 200 ευρώ. Να πάει να στείλει. Λίρι, λάρι, λάρι, λάρι. Να πάρει ένα 80. Είμαστε με 400. Δεν πηγαίνει κάτι με 400. Ένα χιλιάρικο. Θέλουμε ένα μήνυμα. Πάρα πολύ δύσκολο. 500. Φλούρι, φλήρα. Ναι, δεν τον θέλω. Τον θέλω. Όχι φλούρι. Όχι. Να σου εξηγήσω. Μπορώ. Μας έφυγε. Α, θέλω. Fluri fluri. Και τώρα θα βγάζουμε πάρα πολλά λεφτά με αυτό. Πω καλέλο. Είναι τόσο καλό. Ο τροχός μας δίνει πολλά. Πόσα λεφτά μας δίνει? Λεφτά. Πω οικονομήσαμε. Και το γήπεδο μες στη θάλασσα, μάνα. Και δεν μου φτιάξει εγώ, ρε. Και γίνεται να πάρουμε το χρυσό. Παίρνω. Δεν είναι. Ρε. Δεν είναι πάντως ένα τραγούδι που δεν θυμάμαι. Κριτική δεν έχουν δει τραγούδια. Όχι, κριτική έχουν ένα άλλο. Έχουν αλλιώς τραγούδια. Έχουν κι άλλα. Το μακάρι σίγουρα είναι σύρο. Σύρος ήταν ωραία. Σύρος Είμαστε με χιλιάρικο. το γιο δεν χρειάζεται. Εκεί μόνο να μηχανή Λοιπόν, με το χιλιάρικο θα πάρουμε τη βόμβα. Βόμβα, ένα λεπτάκι. Πηδάω. Βόμβα. Και πάρω βόμβα. Έλα τον βόμβα, έφυγες. Έλα, ένα κομμάτι. Svinina bombardino. Μπράβο. Παρόλο που σου θέλω πόσα λεφτά να δίνεις. Με πόσα? 10. Πολύ καλός. Ο Τουν Σαούρ Παλαμάρι, τον θέλω. Χρυσός Παλαμάρι. Χρυσός. Όχι, χρυσέ Παλαμάρι. Ένα λεπτό. Μη δεν θα σε δούμε σε άλλο κόσμο. Όχι, φτάνω. Πάρω. Τουν Σαούρ Παλαμάρι. Δεν μπορώ. Όχι, μην φεύγεις. Θα σου εξηγήσω Τουν Σαούρ Παλαμάρι. Όχι. Το PPQ. Το αμάξι περνάει από εκεί, αλλά κάποιες ώρες συγκεκριμένα Μάλλον όχι. Όχι, δεν θα το πάρουμε. Είναι και ο δρόμος που είναι μπροστά στο καζίνο. Είναι χιλιάρικα κόλτς. Φέρτο. Δεν μπορώ. Μα τα ψώνει, τι, να πεις κάτι σε ένα πάρκι. Τρία χιλιάρικα. Και θα πάρουμε... Ο Τουν. Τώρα το τρίπι το θέλουμε. Τώρα και τώρα. Τώρα. Τα. Παλαμάρι. Έλα. Τι βγαίνει. Εγώ έτσι πιστεύω. Τουλάχιστον ένα κανονικά τούγκ.
Τουν σαούρ. Tung sahur. Δεν τον θέλει, γι' αυτό Λεφτά λέει πάλι δεν είναι. Δεν έχω να πληρώσω 500 ευρώ πήρε προχθές. Τι μου Δεν θα το ενίσχυα το πλούσιο λέει. Χρυσός. Σε θέλω. Τώρα είναι μπίλι. Γιάννη, ανοίγει, όχι είναι. Μα Γιάννη σε ονίζει λίλα, εκεί στα διαδικατό, να δούμε. Τώρα παλαμάρι κάτσε. Κάτσε. Κάτσε ο παλαμάρι. Τον χρυσό. Όμως εγώ θέλω το... Γίνεται. Χρυσέ παλαμάρι. Tung sahur. Και τώρα πώς θα μας δίνει ο χρυσός. Tung sahur. Αλλά δεν τον ακούω για απάντηση τώρα, το κόψε να απάντηση. Το κόψε να απάντηση. Αυτός να δίνει τα λεφτά. What? αυτός λέει ο τέτοιος ξένης ο άνθρωπος. Λέει ο Κάρλος που λέει τα κουρδωμένα να πουλάει δόση και περαστικά, παιδιά, περαστικά. Όλα. Περαστικά, σαν δίπλη. Τι γίνεται εδώ. Όπως ένα λεπτάκι. Το θέλω το παλαμάρι. Please. Σόρτα έχει. Δεν έχει μάνα, δεν έχει πατέρα, δεν έχει τίποτα λέει αυτή λέει. Εμένα θα θέλει λέει αυτή. Γιατί δεν τον κάνει μια δοκιμή να γυρίσει. Να το πάρω, αλήθεια. Όχι με καλά τα Tung sahur. Αυτή λέει δεν τη λέει παραδείγει τώρα λέει ο παντρεμένος. Αυτός μάνα χώρισε γιατί άκουσε τον να ξέρεις. Αυτός χώρισε γιατί είχε την αλήθεια, δεν θα χώρισε. Άκουσε τον Μάριο. Τι λέει αυτός. Thanks. Έτσι μου λέει χοντρομπούτα, κομμούκουλα. Μαριστώ. Και το παλαμάρι. Με 8.000. Μάρι. Dicus bombicus. Ο άνθρωπος δεν υπάρχει. Τώρα μπορείς και να τις καταλάβεις αυτές μάνα που έχουν τα χίλια έτσι, γιατί πάνε και τα πόνο με διαρρολογικά και τότε δεν θα ξέρεις. Άμα είναι κακός άνθρωπος. Η βάση μου είναι γεμάτη. Μόνο sorry, σε 13. Και βάζουμε το πατάπι θέλουμε. Είναι το πατάπι. Κάτσε. Όχι, πρου. Αλλά δεν είναι και αυτός, οπότε το μυαλό του είναι μια... Βγήκαν κι αυτοί. Βγήκαν, φίλοι μου. Βγήκαν. Η αυτή τι ήταν η τέτοια που είχε πάρει πρώτα. Τι θέλει. Θέλει τροχός. Είναι γερόχαρτη. Είναι γερόχαρτη. Πολύ γερόχαρτη. Πάσο και κόλλα το. Αυτό